Καλησπέρα, ονομάζομαι Ελένη Μαρία Μετσοπούλου με αριθμό μητρό P2017-018 και στα πλαίσια της εργασίας για το μάθημα Τεχνολογία Ψυχολογικού Λογισμικού θα περιγράψω το παιχνίδι Doom. Το Doom είναι ένα first-person shooter FPS που δημιουργήθηκε από την ID Software και κυκλοφόρησε για πρώτη φορά το 1993 για υπολογιστές με λειτουργικό σύστημα Microsoft DOS. Θεωρείται ως ένα από τα σημαντικότερα παιχνίδια στην ιστορία των video games, καθώς ήταν πρόδρομος για το ζάνρο των FPS παιχνιδιών με εξελιγμένα για την εποχή του 3D γραφικά, ακόμα και online multiplayer. Το παιχνίδι ακόμα και σήμερα διατηρεί μια ενεργή κοινότητα χάρη στο customizability του, που επιτρέπει από τη δημιουργία νέων επιπέδων από το χρήστη μέχρι και την πλήρη μετασχηματισμό του gameplay. Σκοπός του παιχνιδιού είναι ο παίκτης να φτάσει στο τέλος κάθε πίστα σημαδεμένο με μια πινακίδα exit, πολεμώντας δαιμονικούς εχθρούς που τον κυνηγούν και τον πυροβολούν και αποφεύγοντας εμπόδια αλλά και εξκλειδώνοντας πόρτες που μπορεί να βρίσκονται στη μέση. Σε κάθε πίστα υπάρχουν εφόδια που γεμίζουν ζωή, προσφέρουν armor για να επιζεί ο παίκτης επιθέσεις εχθρών, αλλά και ammo για τα όπλα που βρίσκονται στη διάρκεια του παιχνιδιού. Ακόμα, σε κάποιες πίστες υπάρχουν power-ups που προσφέρουν έξτρα ζωή και armor, προστατεύουν από επικίνδυνες επιφάνειες όπως τοξικά απόβλητα, κάνουν τον παίχτη αόρατο ή δίνουν ένα boost στις επιθέσεις του. Το παιχνίδι είναι χωρισμένο σε 3 μέρη, τα λεγόμενα episodes, με κάθε episode να έχει γύρω στις 10 πίστες το καθένα. Στην τελευταία πίστα κάθε episode υπάρχει μόνο ένας δύσκολος εχθρός που πρέπει να πολεμήσει ο παίκτης. Ενώ το αρχικό παιχνίδι αποτελείται από 3 episodes μόνο, ένα expansion που βγήκε 2 χρόνια μετά από την αρχική κυκλοφορία με όνομα Ultimate Doom κυκλοφόρησε με ένα ακόμα episode και πιο δύσκολα επίπεδα. Η πλοκή του Doom αναφέρεται περισσότερο μέσα στο ένθετο βιβλιαράκι με τα controls του παιχνιδιού, αλλά και σε μικρά intermission σε διάφορα μέρη κατά τη διάρκεια του gameplay. Ο χαρακτήρας που ελέγχει ο παίχτης είναι ένας διαστημικός πεζοναύτης που ενώ δεν έχει όνομα, οι fans του Doom προφωνάζουν απλά Doom Guy. Ο χαρακτήρας αυτός έχει τοποθετηθεί στον πλανήτη Άρη μετά από μια διαμάχη με ανώτερους του που του έδωσαν διαταγές να επιτεθεί σε αμάχους. 3 χρόνια μετά, ο δορυφόρος του Άρη, Δήμος, εξαφανίζεται και οι δαίμονες αρχίζουν να προσέρχονται από τις πύλες τηλεμεταφοράς του άλλου δορυφόρου Φόβρου. Οι δαίμονες αυτές άρχισαν να επιτίθενται σε όσους βρίσκουν στον δρόμο τους, σκοτώνοντας πολλούς από τους υπαλλήλους που δούλευαν εκεί, μαζί και με τους επιστήμονες. Ο στρατός του Άρη στέλνεται για να ερευνήσει την υπόθεση, αλλά εκτός από τον χαρακτήρα του παίκτη, όλοι πεθαίνουν στη μάχη. Και τώρα το μόνο που μπορεί να κάνει ο παίκτης είναι να συνεχίσει πολεμώντας. Το παιχνίδι ξεκινά με το πρώτο episode σε μια βάση στο δορυφόρο Φόβο και περνώντας από άλλες βάσεις, εργαστήρια και εγκαταστάσεις, ο παίκτης φτάνει σε μια πύλη με προορισμό το δορυφόρο Δήμο, ο οποίος είχε εξαφανιστεί πριν 3. Το δεύτερο episode παρουσιάζει περιοχές κατακτημένες από τη δαιμονική εισβολή στο Δήμο. Στην τελευταία πίστα, ο παίκτης πολεμά ένα τεράστιο δαίμονα και ανακαλύπτει ότι ο δορυφόρος Δήμος στην πραγματικότητα έχει μεταφερθεί στον ουρανό της κόλασης. Το τρίτο episode φέρνει το παίχτη στην κόλαση, όπου πολεμά όλο και πιο δύσκολες όρδες δαιμόνων και στο τέλος πολεμά το δαίμονα που αρχιστράτησε την εισβολή προς τη γη, γνωστό και ως Spider Mastermind. Η νίκη του παίχτη όμως είναι πικρή, καθώς ανακαλύπτεται ότι η εισβολή της γης έχει ήδη ξεκινήσει. Το τέταρτο episode που περιέχεται στο expansion Ultimate Doom έχει ως παρασκήνιο τη γη, με τον παίχτη να προσπαθεί να καθυστερήσει την εισβολή των δαιμόνων, κάτι που τελικά είναι μάταιο. Αν και η ιστορία του Doom τελειώνει σε ένα cliffhanger, δεν σταμάτησε τους fans να απολαύσουν το παιχνίδι απλά για το gameplay του, σε σημείο που θέλησαν να δημιουργήσουν νέες δικές τους πίστες, αλλά και νέα όπλα, γραφικά, αλλά και mechanics. Χάρη στο structure του παιχνιδιού, όπου το engine είναι ξεχωριστό από τις πίστες και τα υπόλοιπα assets του gameplay, τα λεγόμενα WODs, επιτρέπει στον καθένα να φορτώνει δικά του maps, αλλά
και gameplay aspects όταν κάνει load στο παιχνίδι. Αυτό το customizability, σε συνδυασμό με τη διάδοση του ίντερνετ εκείνη την εποχή, είναι αυτό που δημιούργησε τη σημερινή κοινότητα γνωστή ως σήμερα... Είναι αυτό που δημιούργησε την κοινότητα γνωστή ως Doom Modding. Από το 1994, όταν η κοινότητα του Doom Όταν το 1994... Από το 1994, όταν η κοινότητα του Doom πρωτοβρήκε δημοτικότητα στο ίντερνετ, μέχρι και σήμερα, έχουν δημιουργηθεί χιλιάδες τέτοιες custom πίστες, ενώ modders βάζουν τις δικές τους λεπτομέρειες στο βασικό παιχνίδι, ακόμα from the ground up. Έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά τέτοια mods μέσα στα χρόνια, τα οποία μέσα στα χρόνια έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά τέτοια mods, τα οποία πολλά έχουν βασιστεί μέχρι και σε άλλα media, όπως ταινίες, σειρές, αλλά και άλλα και παιχνίδια. Πολύ γνωστό είναι ένα mod το οποίο βασίστηκε στη σειρά ταινιών Star Wars και είναι ένα mod το οποίο έφερε αφορμή σε έναν από τους lead programmers του Doom, John Carmack, να αναφέρει πως είναι πολύ περήφανος που μπόρεσε να δημιουργήσει κάτι που λειτουργεί ως καμβάς για τους άλλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσετε και ελπίζω αυτή η περιγραφή που έκανα να ήταν καλή. Γεια σας.